Και δεν είμαστε υποσχέσεις, είναι αλήθεια αυτό που λέω. Το ζω στην καθημερινή βάση, όπως το ζει και πάρα πολλά άτομα από εδώ μέσα που το βλέπουμε, είναι τόσο μεγάλη ευκαιρία, γιατί πρώτον, είναι 215 χώρες ανοιχτές και η πρώτη που το έχει είναι η Ελλάδα. Αυτό δεν γίνεται να αλλάξει, είμαστε πρώτοι. Πρώτο αυτό. Δεύτερο, σαν Έλληνες. Δεύτερον, παντρεύει το παραδοσιακό εμπόριο με το internet marketing. Συμφωνούμε όλοι ότι το internet είναι το μέλλον. Αν φανταστείτε, αν συμφωνούμε ότι το internet είναι το μέλλον, φανταστείτε το internet marketing τι είναι. Οπότε, αυτό τι κάνει? Είναι μια παγκόσμια ηλεκτρονική πλατφόρμα που λέγεται Olympic Idea, που από τη μία μπαίνουν μέλη, παύλα καταναλωτές, παύλα επιχειρηματίες, γιατί μπορούμε να το κάνουμε business, full time ή part time, και από την άλλη μπαίνουν επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις που μπορούν να συγκληθούν με την Ολυμπιακή ιδέα είναι όλων των ειδών. Από καφετέριες, μπαρ, παπούτσια, ρούχα, περίπτερο, ταξί, φαρμακείο, γιατροί, υδραυλική, ηλεκτρολόγοι, ό,τι μπορεί να φανταστεί το μυαλό σας. Όμως και οι δύο παράγοντες εδώ είναι υποχρεωμένοι να πληρώσουν ένα αντίτιμο για να συμπληθούν με την Ολυμπιακή ιδέα. Όμως πληρώνοντας παίρνουν και κάποια ανταλλάγματα. Πρώτον, η επιχείρηση για να μπει πρέπει να κάνει ένα ποσοστό έκπτωσης που αυτό το αποφασίζει ο κάθε επιχειρηματίας. Επιπλέον όμως η Ολυμπιακή ιδέα δίνει σε κάθε επιχείρηση, για να μπορεί να εξυγχρονιστεί και να διαφημιστεί, ένα website, ένα e-shop, του δίνει τη δυνατότητα να αγοράσει σε πάρα πολύ χαμηλή τιμή εργαλεία για να κάνει internet marketing. Πιστέψτε μου ότι αυτά τα εργαλεία κοστίζουν πάρα πολλά λεφτά αν δεν είναι κάποιος μέλος, και επιπλέον δίνει μία εφαρμογή να μπορούμε εμείς όλα τα μέλη να έχουμε στο κινητό μας και να βλέπουμε ανά ποια πόλη και ποια χώρα, ποια μαγαζιά είναι συμπλημμένα και τι έκπτωση μας κάνει. Φανταστείτε ότι αυτή εδώ η καφετέρια είναι συμπλημμένη με την Ολυμπιακή ιδέα και κάνει σε εμάς τα μέλη 20%. Τώρα, ένα άλλο που παίρνει και είναι και ένα από τα βασικά στοιχεία, παίρνει έτοιμους 4.000 καταναλωτές. Δηλαδή, συνειδητοποιημένα μέλη που αναζητούμε τις επιχειρήσεις που κάνουν εκπτώσεις, γιατί εμείς ψωνίζουμε με έκπτωση. Τώρα, όλο αυτό το κόνσεπτ γιατί έχει τεράστια επιτυχία στους 14 μήνες που υπάρχει? Γιατί η Ολυμπιακή ιδέα όλα αυτά τα δίνει σε πάρα πολύ προσιτή τιμή στον επιχειρηματία με μόλις 12 ευρώ το μήνα. Βέβαια δεν μπαίνει μόνο για μήνα η επιχείρηση, έχει 3 επιλογές για να συμπληθεί με την Ολυμπιακή ιδέα. Η πρώτη περίπτωση είναι με $160 μπαίνει για ένα χρόνο, με $320 μπαίνει για 3 χρόνια που κάνει δώρο το τρίτο έτος, ή $800 για να πει μία για πάντα. Δηλαδή πληρώνει μία φορά η επιχείρηση και δεν ξαναπληρώνει μετά ποτέ. Τώρα, στον αντίποδα τι παίρνουν τα μέλη και τι πληρώνουν τα μέλη? Τα μέλη παίρνουν μία παγκόσμια εκπτωτική κάρτα. Έχουμε καμία εδώ? Φαντάζομαι να μην είχαμε. Δεν έχουμε καμία. Έλα Στέφανε. Έκαμε, εντάξει. Sorry. Η κάρτα είναι αυτή εδώ. Είναι αυτή εδώ για το κάθε μέλος, που έχει το όνομά μας και τα λοιπά, το ID μας, για να μπορεί κάθε επιχείρηση να δει ότι είμαστε μέλη και να μας κάνει την έκπτωση. Επιπλέον όμως παίρνουμε και μια εφαρμογή που έχουμε στα κινητά μας για να μπορούμε να βλέπουμε σε ποια σημεία υπάρχουν αυτές οι επιχειρήσεις. Το μαγικό στην όλη υπόθεση είναι ότι εμείς σαν μέλη σε αυτό το κλαμπ μπορούμε να συνδιαμορφώσουμε το προϊόν. Δηλαδή γινόμαστε πρωταγωνιστές και να προτείνουμε άλλες επιχειρήσεις ή να προτείνουμε άλλα μέλη να είναι μαζί μας και να έχουν και αυτή η έκπτωση. Και με τους δύο τρόπους η εταιρεία μας πληρώνει. Και μας πληρώνει πολύ καλά γιατί τα ποσοστά είναι τεράστια. Τώρα θα δείτε γιατί σας το λέω αυτό. Τώρα, τι πληρώνουν τα μέλη για να αγοράσουν το δικό τους παγκόσμιο μαγαζί στις 215 χώρες. Έχει σημασία, μπορεί να είμαστε στην Ελλάδα, όμως μέσω του ίντερνετ μπορούμε να πλώσουμε αυτή την ιδέα σε όλο τον πλανήτη.
Πρώτη επιλογή για τα μέλη είναι 78 ευρώ μόνο για 3 μήνες. Γιατί εδώ δεν έχει εγγραφή, έχει μόνο μηνιάτικο. Η δεύτερη επιλογή είναι 310 ευρώ για 1 χρόνο. Η εταιρεία τι λέει? Έχει αυτές τις δύο επιλογές, γιατί η πρώτη επιλογή είναι για κάποιον που θέλει να πει, επειδή δεν έχει τόσα πολλά λεφτά, και να πει με την πρώτη επιλογή. Μπορεί να μην το πιστεύει, να νομίζει ότι όλα αυτά είναι για να το δοκιμάσει. Η δεύτερη επιλογή, που είναι η ετήσια, είναι η επαγγελματική και πληρώνει στο 100% των ποσοστών που θα σου πω μετά. Βέβαια, αν πεις τριμήνος, έχεις 90 μέρες να πληρώσεις τη διαφορά και έτσι να γίνεις ετήσιο μέλος και να έχεις όλα τα προνόμια που έχει στην Ολυμπιακή Ιδέα, είναι ετήσιο μέλος. Τώρα, πώς πληρωνόμαστε? Ναι. Ποιο, εδώ η εγγραφή. Υπάρχουν δύο επιλογές για να μπει ένα μέλος, για να αγοράσει το δικό του παγκόσμιο μαγαζί. Ή να μπει τριμηνιαίος ή να μπει ετήσιος. Το τριμηνιαίο, ποια είναι η διαφορά του? Η διαφορά είναι ότι παίρνεις, γιατί μπορεί να μην έχεις τα λεφτά σαν τριμηνιαίος, όμως τα ποσοστά των πληρωμών σου είναι 50%. Εάν μπεις ετήσιος, αυτά που θα σου πω τώρα πληρώνεις το 100%. Όμως έχεις δικαίωμα, αν μπεις τριμηνιαίος, 90 μέρες να πληρώσεις τη διαφορά και να αναβαθμιστείς σε ετήσιο μέλος. Και να έχεις όλα τα προνόμια. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα. Καλή ώρα, μια που με ρώτησε το όνομα σου. Τη Χριστίνα. Πού μένεις, Χριστίνα? Γαλάτσι. Κερατσίνη, ωραία. Έχεις εκεί κοντά σου κάποια μαγαζιά στη γειτονιά που να ψωνίζεις? Ωραία, παίζουμε ένα μαγαζί. Όχι σούπερ μάρκετ, άλλο. Φούρνο, ωραία. Λοιπόν, ωραία. Ας πω ότι πας στο φούρνο στη γειτονιά σου, από τη στιγμή που έγινες μέλος, και αύριο του λες, έχω όλα αυτά να σου προτείνω, έχω 4.000 μέλη κτλ. Ο φούρνος, αφού συμβληθεί με την Ολυμπιακή Ιδέα και εσύ το έχεις προτείνει, εσύ θα πάρεις από τη στιγμή που θα μπει μέσα ο φούρνος την ίδια ώρα, από τα 160 που θα δώσει ο φούρνος, εσύ θα πάρεις $130 προμήθεια. Κατευθείαν. Αυτή είναι άμεση προμήθεια που γίνεται εκείνη την ώρα. Εάν ο φούρνος επιλέξει τη δεύτερη επιλογή, εσύ θα πάρεις $260 προμήθεια. Και αν πάρει την τρίτη επιλογή, εσύ θα πάρεις $650. Είναι 83% προμήθεια. Ναι, αλλά αν το κάνεις αυτό αύριο, εσύ θα πληρωθείς $130, όμως του χρόνου που θα λήξει η συνδρομή του και θα ανανεώσει, γιατί τα λεφτά δεν είναι πολλά, θα ξαναπληρωθείς άλλα $130 για μια δουλειά που έκανες πέρυσι, πρόπερσι κτλ. Δηλαδή είναι μια μόνιμη επορμεσιτεία κατοχυρωμένη εφόρου ζωής στο όνομά σου. Δεν μπορείς να γράψεις όσα μαγαζιά θέλεις. Υπάρχουν άτομα εδώ μέσα που κάνουν αυτή τη δουλειά και μόνο την ημέρα, να συστήνουν επιχειρήσεις και βγάζουν από 150 έως 300 ευρώ την ημέρα. Και δεν είναι αστείο, είναι κανονικά και πιστέψτε με, δουλεύουν τις μισές ώρες από ό,τι δουλεύουν κάποιοι που είναι έξω σε μια δουλειά. Αυτό όσον αφορά τα μαγαζιά. Όμως μπορείς να κάνεις συστάσεις και σε άλλα μέλη να κάνουν και αυτοί το ίδιο ή να έχουν εκτός σε μαγαζιά. Τώρα, πώς γίνονται οι πληρωμές? Εδώ αρχίζει και σοβαρεύει πολύ το θέμα, γιατί αν νομίζω ότι ήταν πολλά τα λεφτά στα μαγαζιά, κοιτάξτε τώρα στα μέλη τι γίνεται και αυτά. Η εταιρεία, αν κάνει συστάσεις σε μέλη, σου επιστρέφει σε εμάς τα μέλη, από το τζίρο που γίνεται, μας επιστρέφει πίσω το 90% και κρατάει μόνο το 10%. Συνήθως ξέρουμε ότι γίνεται το αντίθετο. Κρατάει πιο πολλά η εταιρεία και μοιράζει λίγα. Εδώ γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Μοιράζει 90% και κρατάει 10%. Έχει βέβαια κάποιους τρόπους με κάποια μπόνους. Είναι 9 τρόποι πληρωμής. Θα σου πω και τους 9 θα μπερδευτείτε. Θα σου πω τον κορμό. Όταν μπαίνει κάποιος μέλος και κλειδώνει μία θέση σε ένα μάτριξ 3x8, γιατί αυτό είναι ομαδικό, εδώ όσο πιο ομαδικός είσαι, τόσο πιο πολλά λεφτά θα κάνεις.
Όσο πιο ατομιστής είσαι, τόσο πιο γρήγορα θα πας σπίτι σου. Είναι τόσο απλό. Η εταιρεία λέει, από τη στιγμή που κλειδώνεις τη θέση σου και ας μην έχεις κάνει ούτε μία σύσταση, αυτόματα ανοίγουν 10.000 κουτάκια από κάτω. Βέβαια πάει στο άπειρο, αλλά το Matrix είναι 10.000 κουτάκια. Ας μην έχεις κάνει καμία σύσταση, επειδή αυτό πάει ομαδικά, κάποια στιγμή θα περάσουν άτομα από κάτω. Η εταιρεία αυτό το bonus το ονομάζει Matrix Bonus και λέει, για κάθε άτομο που έχεις από κάτω σου, ας μην τα έχεις βάλει εσύ, θα πληρώνεις σε κάθε μήνα $1 για τον καθένα. Αν η ομάδα σου έχει περάσει 20 άτομα και αυτοί έχουν παράγει άλλα 20, 40 άτομα, εσύ θα πάρεις $40 το μήνα. Όμως, αν έχεις 40 αυτό το μήνα, τον επόμενο θα έχεις 50, οπότε θα πάρεις $50. Το μεθεπόμενο 70. Και ούτω καθεξής. Όμως, λέει, επειδή εσύ, Χριστίνα, δεν έχεις κάνει καμία σύσταση, θα σου βάλω ένα κόφτη. Δεν μπορεί ο Στέφανος, ο Ιωσήφ ή κάποιος άλλος εδώ που τρέχει πολύ να συστήνει άτομα να πληρωθείς εσύ ως το άπειρο. Αν θέλεις να φύγει αυτός ο κόφτης και να πας μέχρι $9.870 με αυτόν τον τρόπο πληρωμής, θα κάνεις 20 προσωπικές και έτσι θα ξεκλειδώσει η ασφάλεια που έχει μπει και θα μπορείς να πας μέχρι τα 10.000 αφού γεμίσει το Matrix. Τώρα, αυτό λέγεται Matrix Bonus, εγώ το έχω ονομάσει Bonus αναπνοής, γιατί πληρώνεσαι για μια δουλειά που κάνουν οι άλλοι. Γι' αυτό λέω είναι ομαδικό. Τώρα, αν θέλουμε σαν μέλη να μην ξαναπληρώσουμε ποτέ, λέει η εταιρεία, βάλε 3 μέλη και σε θεωρώ δωρεάν, μάλλον όχι μόνο σε θεωρεί δωρεάν, από τον επόμενο μήνα σου επιστρέφω και $28 τη συνδρομή σου κάθε μήνα στο λογαριασμό σου. Δεν φτάνει που σε θεωρεί δωρεάν, σου επιστρέφει και τα λεφτά που έχεις δώσει στην αρχή. Από τον επόμενο μήνα, από τη στιγμή που έχεις 3 μέλη. Τώρα, αν αυτό το πετύχει σε 15 μέρες από την αρχή της που μπήκε στην εταιρεία, δίνει δώρο $30 εφάπαξ μία φορά ένα bonus. Αν βάλεις 4ο μέλος, 5ο, 6ο, 7ο, 8ο, 9ο, 10ο έως το άπειρο όσα θέλεις, από το 4ο και πάνω κάθε μήνα $7 για τον καθένα. Όμως κάθε μήνα. Κάθε μήνα. Τώρα, αυτά τα bonus που σας λέω είναι όλα ένα πάνω στο άλλο προσθετικά, δεν αναιρεί κανένα το ένα το άλλο και είναι κάθε μήνα. Αυτό τι δημιουργεί? Δημιουργεί ένα σταθερό, για αυτούς που το δουλεύουν, ένα σταθερά αυξανόμενο μηνιαίο εισόδημα μόνο από εδώ. Φανταστείτε μαγαζιά, φανταστείτε άλλα πράγματα που έρχονται και που έχουμε σαν bonus. Που δεν θα σας τα πω όλα, να μην σας κουράσω, απλώς θα σας κάνω αυτή εδώ την ανάλυση. Αυτό λέγεται Appreciation Bonus. Το επόμενο λέγεται Leadership Bonus. Εάν εσύ ασχοληθείς επαγγελματικά ή μάλλον θες να ασχοληθείς λίγο πιο σοβαρά και πιο εντατικά και ναι. Υπάρχουν 3 βαθμίδες. Είναι bonus ηγεσίας. Ζαφύρι, σμαράδι, διαμάντι. Για να πετύχεις τη βαθμίδα του Ζαφυριού, όπως πέτυχε τώρα και ο Παύλος σε ένα μήνα, και έχουν 24 προσωπικές, υπάρχει η βαθμίδα του Σμαραγδιού για 50 και η βαθμίδα του Διαμαντιού για 100. Τώρα, για κάθε άτομο που έχεις σε όλο το βάθος, σε άπειρο βάθος της ομάδας σου, προσθέτεται $1 από τη στιγμή που έχεις πετύχει το Ζαφύρι. Άλλο ένα για το Σμαράγδι και άλλο ένα για το Διαμάντι. Πολύ καλά καταλάβατε, όλα είναι προσθετικά. Συν το bonus αναπνοής στο προηγούμενο και παραπαίνετε τώρα αν έχει μια ομάδα 600-700 άτομα, πόσο πάει αυτό το bonus. Λέει όμως η εταιρεία, για να είναι δίκιο, μόνο για αυτό το bonus, εάν βρεθεί από κάτω σου άλλο Ζαφύρι, άλλο Σμαράγδι και άλλο Διαμάντι, αυτό το $1 που είναι εδώ για την ομάδα κάτω από αυτούς, δεν το πάρεις εσύ, αλλά θα το πάρουν αυτοί. Αυτό το $1 εδώ θα το πάρει το Σμαράγδι για αυτούς εδώ, και αυτό τα άτομα που είναι εδώ από κάτω, για αυτούς εδώ θα το πάρει το Διαμάντι που είναι εδώ. Δίκαιο, γιατί βγήκε άλλος ηγέτης. Όμως, μη στεναχωριέστε, τώρα νομίζετε ότι χάσατε, γιατί τώρα χάνω λεφτά. Μάλλον όχι. Γιατί τι κάνει η εταιρεία? Επειδή το δουλεύουμε αυτό, θέλει να επικροτήσει τους ανθρώπους που το λειτουργούν. Και κοιτάξτε, ένα bonus που δίνει είναι ένα bonus που δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει.
Κανονικά δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει. Τι να κάνω, υπάρχει. Αλλά δεν υπάρχει. Καθόμουν και το σκεφτόμουν, υπάρχει, αφού πληρώνω. Αλλά δεν γίνεται. Κι όμως γίνεται. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν κάνω πλάκα, θα το δείτε τώρα. Τώρα να μου πείτε δεν γίνεται. Κι όμως γίνεται. Κοιτάξτε. Matching bonus. Αυτή η εταιρεία έχει βαλθεί να μας τρελάνει. Matching bonus. Ακούστε καλά, μην μου πείτε όμως ότι δεν γίνεται. Γίνεται. Λοιπόν, φανταστείτε ότι από την κάθε προσωπική σας σύσταση, η εταιρεία, το τζίρο που κάνει κάθε προσωπική σας σύσταση, σας λέει μπορείτε να ματσάρετε από 20% έως και 50% του τζίρου τους. Ακούστε πώς γίνεται αυτό. Ας πούμε ο Παύλος βάζει τον Δημήτρη. Το Δημήτρη. Αλλά ο Δημήτρης δεν θέλει να ασχοληθεί. Ακούστε τι λέω, δεν ασχολείται. Αλλά η ομάδα του πέρασε 200 άτομα από κάτω. Τι λεφτά θα πάρει ο Δημήτρης? 200 δολάρια. 200 δολάρια. Είπα δεν ασχολείται. Φανταστείτε να ασχοληθεί. Θα πάρει 200 δολάρια. Ο Παύλος επειδή έχει συστήσει τον Πέτρο και ο Πέτρος επειδή δεν δουλεύει παίρνει 200 δολάρια, ο Παύλος θα ματσάρει, επειδή είναι Ζαφύρι, 40% από το τζίρο των 200. Δηλαδή ο Πέτρος θα πάρει 200, αλλά θα πάρει και ο Δημήτρης 80... Δημήτρης Παύλος. Ο Παύλος θα πάρει πόσο? 80 δολάρια. Ναι, αλλά αν έχει ο Πέτρος 200 άτομα αυτό το μήνα, τον άλλο μήνα πόσα θα έχει? 250. Εδώ πόσα θα πάρει ο 100? 110. 100 και κάτι, τέλος πάντων, εντάξει. Δηλαδή θέλω να πω 100. Συνέχεια αυξάνεται αυτό το πράγμα, το καταλαβαίνετε. Δηλαδή είναι μόνιμα αυξανόμενο. Φανταστείτε αυτό να έχεις 100 προσωπικές. Το καταλαβαίνετε, κυρία? Λοιπόν, αν τώρα είσαι σμαράγδι, διαμάντι, ματσάριος έως και 50. Αν είσαι τρίμηνος 20, αν είσαι στήσιος 30. Αν είσαι ζαφύρι 40. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι μεγάλο πόνους και πολλαπλασιάζεται πάρα πολύ άγρια και γρήγορα. Λοιπόν, τώρα, το επόμενο πόνους λέγεται car bonus. Εάν έχεις 20 προσωπικές στάσεις και 300 άτομα ομάδα, επιπλέον 300 δολάρια κάθε μήνα. 20 προσωπικές, 500 άτομα ομάδα, 500 δολάρια κάθε μήνα. Θυμηθείτε τι είπα, ότι κάθε πόνους προωθείται πάνω στο άλλο. 20 προσωπικές, 1000 άτομα ομάδα, 1000 δολάρια. Εντάξει. Αυτό θα ζητήσω στην εταιρεία, μην το λένε καρπόνους. Δεν γίνεται τώρα. Καρπόνους 1000 δολάρια, το πούμε αεροφούμενο. Το πούμε ελικόπτερο πόνους. Κάπως πρέπει να τα αλλάξουμε. Και αυτά τα δύο εντάξει, συμφωνώ. Το 1000 όμως, φανταστείτε, φεράρικο. Αλλάζω. Φεράρικο. Ναι, κάπως πρέπει, δεν είναι σωστό. Λάθος, κάτι έχει κάνει λάθος. Κι όμως το δίνει. Εντάξει. Λοιπόν, υπάρχουν άλλα δύο πόνους τώρα για να μην σας κουράζω. Θα σας πω μόνο αυτό το πόνος που λέγεται ξύσιμο. Όχι, δεν λέγεται έτσι το λόγο. Ναι, αλλά ξύσιμο είναι. Είναι ξύσιμο γιατί δεν κάνουμε απολύτως τίποτα και παίρνουμε λεφτά. Όταν λέω τίποτα, μάλλον όχι. Γινόμαστε μέλη μόνο. Αλλά δεν δουλεύουμε και πληρωνόμαστε για κάτι που δεν έχουμε κάνει ούτε καν εμείς στην Ελλάδα. Κάνουν κάτι στο εξωτερικό. Και ας το εξηγήσω. Έχει να κάνει με το affiliates. Γνωρίζουμε τι σημαίνει affiliates στο ίντερνετ? Γνωρίζουμε? Ωραία. Να σας το κάνω λίγο έτσι γρήγορα. Γίνονται στο ίντερνετ, γίνονται εκατομμύρια πράξεις τέτοιου είδους, καθημερινά, κάθε ώρα. Ας πούμε, το όνομα σας, κυρία? Νάγια. Η κυρία Νάγια. Η κυρία Νάγια θέλει αύριο να πάει στην Αίγυπτο. Τυχαία το λέω, να κάνει μια βόλτα στο Νείλο, εκεί με το βαρκάκι κτλ. Δεν θα πείτε, κυρία Νάγια, σε μια αεροπορική εταιρεία να κλείσει το αεροπορικό σας, στο site? Ας πούμε ότι μπαίνετε στην Αιτζία, τυχαία. Μπαίνοντας στο site, δεξιά και αριστερά της Αιτζία ή και άλλα site, σου λέει εδώ Hertz, νίκια στο αυτοκίνητό σου τώρα που θα πας στην Αίγυπτο, Booking.com, κλείσε το δωμάτιό σου γιατί θέλεις να μείνεις στον ήλιο με θέα κτλ. Εσείς τώρα
Από εκεί που είστε, αν κάνετε κλικ σε αυτά εδώ τα δύο κουτάκια και κλείσετε το αυτοκίνητο ή το δωμάτιό σας, μπράβο. Αυτές εδώ οι εταιρείες στο ίντερνετ, που υπάρχουν χιλιάδες που κάνουν αυτό, λέγονται affiliates και δίνουν μία προμήθεια στην Aegean. Αν λέμε συμφιλειωμένες εταιρείες. Συμφιλειωμένες, μπράβο. Είναι συμφιλειωμένες μεταξύ τους. Τι κάνεις τώρα? Η Aegean όμως, κυρία Νάγια, είναι .gr. Εδώ η Ολυμπιακή ιδέα σε παγκόσμιο επίπεδο είναι .com. Δηλαδή σε όλο τον πλανήτη Γη. Τι γίνεται? Έχει κάνει συμφωνίες με πάρα πολύ μεγάλα site αγορών στο ίντερνετ, όπως eBay, το γνωρίζουμε, Amazon, Travelocity, GoDaddy, Weber κτλ. Προσέξτε, είμαστε μόνο 14 μήνες εταιρεία και κάναμε συνεργασία με αυτούς τους κολοσσούς σε παγκόσμιο επίπεδο. Τώρα εμείς καθόμαστε εδώ και εξηγούμε μια ιδέα και ψωνίζει ο Κινέζος, ο Αμερικάνος, ο Αφρικάνος, ο Ιταλός, ο Ισπανός μέσω της Ολυμπιακής ιδέας αυτά όλα τα site που σας είπα, κινητά, ρολόγια, καφετιέρες, αυτά, και εμείς κερδίζουμε λεφτά. Γιατί όλες αυτές οι εταιρείες δίνουν μια προμήθεια στην Ολυμπιακή ιδέα. Και ακούστε τώρα τι κάνει η Ολυμπιακή ιδέα για μας. Το καταλάβαμε. Ακούστε τώρα τι κάνει. Έχει φτιάξει μια τεράστια λίμνη, τεράστια να χωρέσουν όλα αυτά τα λεφτά, και πάει και ρίχνει για όλο το χρόνο, μόλις κλείσει ο χρόνος, έρχεται η Ολυμπιακή ιδέα και λέει αυτά τα λεφτά που μαζεύτηκαν, το 100% του ποσού, το ακούσατε ή να το ξαναπώ, το 100 δεν κρατάει τίποτα, το 100% του ποσού που έχει μαζευτεί το μοιράζει. Το 25% στα διαμάντια της. Την αγαπώ πολύ. Το 25% στα σμαράγδια της, το άλλο 25% στα ζαφύρια της και το άλλο 25% σε όλα τα ετήσια μέλη που δεν έχουν κάνει έστω και τίποτα. Ας μην έχουν βάλει ούτε μία σύσταση. Λέγεται ξύσιμο πόνος. Λέγεται, εδώ που τα λέμε λέγεται. Συγγνώμη, έτσι είναι. Βρείτε εσείς δικιά σας ονομασία, τέλος πάντων. Δεν κάνεις τίποτα και θα πάρεις λεφτά από κάποιον που ψάχνει στην Αφρική. Δεν γινόταν. Λοιπόν, το ωραίο είναι ότι εδώ τώρα η Ολυμπιακή ιδέα, ας πούμε, ότι έχει 4 διαμάντια. Εδώ έχει ζαφύρια σμαράδια 7 και ζαφύρια 45. Τα διαμάντια θα πάρουν μόνα τους το 25%. Εδώ αυτό το 25% το μοιραστούν 4 συν 7, 11. Εδώ 11 συν 45, 56. Και εδώ 56 συν όσα ετήσια μοιραστούν αυτό το ποσό. Δηλαδή τα διαμάντια πάλι παντού. Τα ζαφύρια σμαράδια πάει έτσι, καταλάβατε? Ωραία. Αυτό είναι το ψήσιμο πόνου. Και υπάρχει ένα άλλο πόνους που δεν θα μπω σε πολύ μεγάλη ανάλυση. Για να κάνουμε internet marketing, είτε είμαστε επιχείρηση, είτε είμαστε απλά μέλη, χρειαζόμαστε κάποια εργαλεία. Φανταστείτε έναν αγωγό στο ίντερνετ για να διαφημίσουμε την επιχείρησή μας με λέξεις κλειδιά κτλ. Αυτά χρειάζονται κάποια tools που αυτά κοστίζουν έξω στην αγορά 2 με 3.000 δολάρια. Η Ολυμπιακή ιδέα με δωρεάν εκπαίδευση μας θα δίνει μία φάπαξη 150 δολάρια. Αν θέλουμε τα αγοράσουμε, αλλά αν τα αγοράσουμε θα πληρωθούμε και προμήθειες από αυτά. Που φτάνει έως και το 90% η προμήθεια από τα 150 δολάρια. Αυτά είχα να σας πω. Κουραστήκατε με τα μπόνους, η δουλειά μας είναι σκληρή όντως. Κουράζουμε τον κόσμο με λεφτά. Λοιπόν, μπορώ να ρωτήσω αν κάποιος έχει κάποιες απορίες ή δεν κατάλαβε κάτι? Η κυρία. Δυνατά μόνο για να ακούσουμε. Είπαμε ξύσιμο. Όχι με κλικ. Πρέπει να μπει να ψωνίσει κάτι. Η προμήθεια που δίνεται έτσι κι αλλιώς στα affiliates, οι προμήθειες που δίνονται είναι με βάση τις αγορές που γίνονται. Δεν πρέπει να γίνει ένας τζίρος και εκεί παίρνει μια προμήθεια η εταιρεία. Εντάξει. Όχι, δεν γίνεται.
Μακάρι, αλλά εντάξει, είπαμε. Μπορεί στο μέλλον να υπάρχει. Μπορεί να το αλλάξει η εταιρεία, να περιλαφθούν και να το αλλάξει. Η κυρία, το όνομά σας? Η κυρία Σπασία. Δυνατά. Πόσα μέλη στο επιχειρηματία ότι έχει κίνητρο για να αγοράσει. Ωραία η ερώτηση. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Αυτή όποτε μου την κάνουν τρελαίνουν. Λίγο πιο δυνατά την ερώτηση. Θα την κάνω εγώ. Στον εαυτό μου. Λέει η κυρία, πόσα μέλη, και είναι σωστή και λογική η ερώτηση, πόσα μέλη έχει αυτή η εταιρεία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ώστε ο επιχειρηματίας που θα μπει μέσα, αν κατάλαβα την ερώτηση, να νιώθει ασφάλεια. Σωστά? Να νιώθει Ωραία. Λοιπόν, να κάνω μια ανασκόπηση για να καταλάβετε. Μικρή. Η εταιρεία ξεκίνησε 15 Ιανουαρίου του 2014. Πέρσι. Ιανουάριο του 2014. Το Μάρτιο του 2014, ακούστε τι είχε μόνο 2 επιχειρήσεις. 2. Έτσι. Δηλαδή πέρσι τέτοια εποχή και μόνο 2 επιχειρήσεις. Μπαίνανε τα μέλη και λέγανε πού θα ψωνίσουμε. Έχουμε μία στην Κερατέα και μία στο κέντρο της Αθήνας. Εγώ ρώτησα και πόσα είναι τα μέλη. Τελειώνει. Όλα στα ποτά. Δηλαδή πέρσι το τρίτο μήνα ήταν 2 επιχειρήσεις. Αυτή τη στιγμή έχουμε κοντά στις 3.000 επιχειρήσεις στην Ελλάδα μόνο. Παντού. Αυτή τη στιγμή είναι 4.000 τα μέλη, περίπου, μπορεί να είναι 3.800 και 2.900-2.800 τα μέλη στις επιχειρήσεις. Και περίπου μπαίνουν γύρω στις 10 με 17-18 επιχειρήσεις την ημέρα σε καθημερινή βάση. Μπορούμε κάπου να τα βρούμε. Τις επιχειρήσεις μπορείτε να τις δείτε στο BizMap Greece. Αλλά δεν θα δείτε εκτός, αλλά δείτε όλες τις επιχειρήσεις που υπάρχουν. BizMap Greece.com. Έχει όλες τις επιχειρήσεις. Αλλά όταν κλικάρετε πάνω δεν θα σας πει την έκδοση, γιατί δεν είναι στα μέλη. Αλλά μπορεί να το δει όποιος θέλει. Γιατί είναι μαγαζιά που διαφέρουν, είναι ξέρεις. Έχει τα πάντα, έχει από γυαλιά, σίγουρα. Κομματήριο πάτε. Ενίοτε. Πάτε. Νύχια. Όχι, την αλήθεια. Πάμε. Για πουκάμισα, ρούχα, αυτά ψωνίζετε. Παπούτσια, σίγουρα. Υπάρχουν όλα τα μαγαζιά. Τώρα, αν κάποιο μαγαζί που σας αρέσει εσάς δεν είναι, αυτό είναι το μαγικό. Πάτε και του προτείνετε, παίρνετε και λεφτά, παίρνετε 2 παπούτσια, 110. Οπότε, παίρνετε και τα παπούτσια δώρο και βάζετε και την επιχείρηση που θέλετε να ψωνίζετε συνέχεια. Και μια επιχείρηση που ψωνίζετε συνήθως είναι πολύ εύκολο να τη βάλετε μέσα. Πρώτον, γιατί του λέτε όλο αυτό το κόνσεπτ, και δεύτερον, επειδή έχει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη σε εσάς που είστε τόσο καιρό πελάτης. Και συνδιαμορφώνουμε έτσι ένα ωραίο κλαμπ και κάνετε και καλό στους όλες τις άλλες κυρίες να πάνε να ψωνίσουν και αυτές παπούτσια. Αν έχει αντρικά, πάλι να πάνε να πάρουν και αυτά. Δεν μου πείτε ένα άλλο. Τα καταλάβαμε όλα. Η κυρία. Και όπως είπαμε, σας είπα, είναι παγκόσμιο. Εντάξει, είναι σε όλα τα κράτη. Λοιπόν, εγώ αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Τώρα, αν κάποιες άλλες λεπτομέρειες για τους γενναιούς, ναι, τι πρέπει. Ό,τι θέλετε, είστε εδώ να σας ευχαριστώ πολύ.